Καλώς ορίσατε σε αυτό το πλήρως ανακαινισμένο διαμέρισμα στον Πειραιά, ένα μοντέρνο και φωτεινό σπίτι, έτοιμο να το κατοικήσετε. Βρίσκεται στον πρώτο όροφο και προσφέρει 41 τετραγωνικά μέτρα με ένα υπνοδωμάτιο και ένα μπάνιο. Το διαμέρισμα διαθέτει μεγάλη βεράντα 24 τετραγωνικών μέτρων, ενώ είναι πλήρως επιπλωμένο και εξοπλισμένο με όλες τις ηλεκτρικές συσκευές. Προσφέρει κλιματιστικά σε όλους τους χώρους, διπλά τζάμια, ηλεκτρικά ρολά, πόρτα ασφαλείας και ασανσέρ. Η ανακαίνιση ολοκληρώθηκε το 2025 συνδυάζοντας σύγχρονο σχεδιασμό με άνεση και λειτουργικότητα. Η τοποθεσία του είναι εξαιρετική, δίπλα σε αγορά, εστιατόρια, μέσα μεταφοράς και πολύ κοντά στο λιμάνι του Πειραιά. Το ενοίκιο ανέρχεται στα 720 ευρώ τον μήνα. Για περισσότερες πληροφορίες σχολιάστε Πειραιάς ή στείλτε μας προσωπικό μήνυμα.